Υπάρχει κάτι κρυμμένο πάνω σου που οι γυναίκες το εντοπίζουν στα 60, κάτι που εσύ το αγνοείς όταν κοιτάζεσαι στον καθρέφτη και που δεν έχει καμία σχέση με το σώμα σου ή τον τραπεζικό σου λογαριασμό. Το πιο ενοχλητικό είναι ότι όσο περισσότερο προσπαθείς να δείξεις αυτή την αξία, τόσο περισσότερο την κρύβεις κάτω από αχρίαστες ανασφάλειες. Η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι άντρες στα 60 και κάτι κοιτάζουν την αντανάκλασή τους και βλέπουν μόνο παρακμή, ρητίδες και μια ζωντάνια που δεν είναι πια η ίδια με εκείνη των 30. Όμως, εσύ κοιτάζεις αυτό που βλέπεις εσύ, όχι αυτό που βλέπουν εκείνες, και αυτή η αποσύνδεση είναι που σε κρατάει μακριά από βαθιές σχέσεις. Ξέρεις τι δεν παρατηρεί σχεδόν κανείς. Οι γυναίκες είναι βιολογικά προγραμματισμένες να εντοπίζουν την ασφάλεια. Και στα 60 εκπέμπεις ένα είδος παρουσίας που ένας 20άρης απλά δεν μπορεί να προσποιηθεί. Άσε με να σου πω κάτι που μου συνέβη και που δείχνει ακριβώς αυτό το σημείο. Πριν από χρόνια, παρατηρούσα τον πρώην άντρα μου σε ένα πάρτι. Ήταν 53 τότε, με γκρίζα μαλλιά και ένα απλό λινό πουκάμισο. Ήταν απλά ακουμπισμένος στην κάσα της κουζίνας, κρατώντας ένα ποτήρι νερό, σιωπηλός, παρατηρώντας τον χώρο με μια ωκεάνια ηρεμία. Αυτό που είδα με εντυπωσίασε. 3 γυναίκες γύριζαν γύρω του, λες και υπήρχε ένας αόρατος μαγνήτης, ζητώντας την προσοχή του για ασήμαντους λόγους. Δεν έλεγε αστεία, ούτε προσπαθούσε να εντυπωσιάσει κανέναν. Απλά ήταν εκεί, άνετος μέσα στο πετσί του. Εδώ είναι η ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια. Όταν φτάσαμε σπίτι και σχολίασα το ενδιαφέρον εκείνων των γυναικών, με κοίταξε χωρίς να καταλαβαίνει τίποτα και είπε ότι ήταν απλά ευγενικές. Είχε κάτι πολύ ισχυρό πάνω του, μια αυθεντικότητα που ακτινοβολούσε χωρίς προσπάθεια και δεν είχε την παραμικρή ιδέα. Αυτή ακριβώς την αντρική τυφλότητα θέλω να θεραπεύσω σε σένα σήμερα. Αν όλο αυτό σου βγάζει ήδη νόημα, κάνε ένα like στο βίντεο. Αυτό βοηθάει το κανάλι να συνεχίσει να φέρνει τέτοιου είδους αποκαλυπτικό περιεχόμενο. Το πρώτο σημάδι που βλέπουν είναι η συναισθηματική σου σταθερότητα. Μια μελέτη σε πάνω από 17.000 γυναίκες σε 147 χώρες αποκάλυψε ότι η καλοσύνη και η συναισθηματική σταθερότητα εκτιμώνται πολύ περισσότερο από την εξωτερική εμφάνιση ή την οικονομική κατάσταση. Αυτό που εσύ νιώθεις ως κανονικότητα, το γεγονός ότι δεν απελπίζεσαι με μικροπράγματα ή ότι διατηρείς ήρεμο τόνο φωνής σε μια κρίση, είναι ένα ψυχολογικό αφροδισιακό για τις γυναίκες. Για εκείνες, αυτό σημαίνει ένα ασφαλές λιμάνι σε έναν χαοτικό κόσμο. Το σημάδι νούμερο 2 είναι η αυθεντικότητα που έχεις κατακτήσει. Η λέξη κουράγιο βγαίνει από το λατινικό cor, που σημαίνει καρδιά, αρχικά, σήμαινε να λες την ιστορία σου με όλη σου την καρδιά. Στα 60, η ιστορία σου δεν είναι μια επεξεργασμένη έκδοση για το Instagram, είναι αληθινή, ολοκληρωμένη, με ουλές που δεν προσπαθείς πια να κρύψεις. Αυτή η λεπτή ευαλωτότητα, η ικανότητα να είσαι αληθινός χωρίς να φοράς μια πανοπλία τελειότητας, δημιουργεί μια σύνδεση που οι νεότεροι άντρες δεν έχουν ακόμα το βάθος για να υποστηρίξουν. Αυτού του είδους οι ψυχολογικές λεπτομέρειες είναι ακριβώς όσα εξηγώ σε βάθος στον πλήρη οδηγό μου, τα μυστικά της έλξης, όπου σε μαθαίνω να χρησιμοποιείς την ωριμότητά σου ως το μεγαλύτερο εργαλείο γοητείας σου. Το σημάδι νούμερο 3 είναι η παρουσία σου χωρίς παράσταση. Ο άντρας που σταμάτησε να ανταγωνίζεται, που δεν χρειάζεται να είναι ο πιο αστείος της παρέας και που δεν ψάχνει την έγκριση κανενός, γίνεται απίστευτα ελκυστικός. Όσο λιγότερη προσπάθεια καταβάλεις για να σε προσέξουν, τόσο περισσότερο η παρουσία σου γεμίζει τον χώρο. Είναι το τέλος του ρόλου και η αρχή του πραγματικού άντρα. Θυμάμαι έναν πελάτη 64 ετών που ήρθε στο γραφείο μου λέγοντας ότι ένιωθε αόρατος. Ήταν χήρος και πίστευε ότι ο χρόνος του είχε τελειώσει. Τον κάλεσα σε μια μεικτή ομάδα θεραπείας και αυτό που συνέβη ήταν συναρπαστικό. Οι γυναίκες της ομάδας, ακόμα και οι νεότερες, αναζητούσαν συνεχώς τη συμβουλή και την εγκύτητά του. Μία από αυτές μου εξομολογήθηκε μετά ότι η παρουσία του την έκανε να νιώθει ήρεμη και προστατευμένη. Εκείνος δεν το έβλεπε, γιατί ήταν εστιασμένος σε όσα του πήρε ο χρόνος, ξεχνώντας να δει όλα όσα ο χρόνος έχτισε. Η επιστήμη το επιβεβαιώνει. Έρευνες που σκάναραν τον εγκέφαλο ώριμων ζευγαριών έδειξαν ότι περιοχές που σχετίζονται με τη βαθιά ηρεμία και τον μακροχρόνιο δεσμό λάμπουν έντονα.
Η αγάπη στα 60 δεν είναι λιγότερο έντονη από εκείνη ενός νέου, είναι απλά πιο ολοκληρωμένη, σαν τα κάρβουνα που ζεσταίνουν όλη τη νύχτα, αντί για μια φλόγα που σβήνει γρήγορα. Αν θέλεις να μαθαίνεις όλο και περισσότερα για τη γυναικεία ψυχολογία και τη δυναμική της έλξης, γράψου στο κανάλι για να μην χάνεις τα επόμενα βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι οι γυναίκες δεν σε βλέπουν όπως σε βλέπει ο καθρέφτης. Ο καθρέφτης δείχνει την επιφάνεια, εκείνες αναζητούν την ουσία. Εντοπίζουν κάθε απώλεια που δεν σε κατέστρεψε, κάθε σιωπή που έμαθες να αντέχεις και κάθε φορά που επέλεξες να μείνεις όταν όλα σε οθούσαν να φύγεις. Αυτό δεν κατασκευάζεται. Γι' αυτό, σταμάτα να απολογείσαι για την ηλικία σου. Κάθε φορά που λες «στην εποχή μου» με τόνο ητοπάθειας, σαμποτάρεις το πιο ισχυρό σου προσόν. Δεν ανταγωνίζεσαι τους νεότερους γιατί παίζεις σε άλλη κατηγορία. Μια κατηγορία όπου η είσοδος απαιτεί δεκαετίες πραγματικής ζωής. Ο καθρέφτης σου λέει ψέματα κάθε μέρα. Δείχνει αυτό που γερνάει, αλλά αγνοεί αυτό που οριμάζει. Οι ρητίδες σου είναι ο χάρτης ενός δρόμου που εκείνες επιθυμούν να διανύσουν. Σταμάτα να προσπαθείς να είσαι τέλειος και απλά επέτρεψε στον εαυτό σου να είναι αληθινός. Αυτό που είσαι σήμερα, στα 60, είναι η πιο ισχυρή εκδοχή του εαυτού σου που υπήρξε ποτέ. Το μόνο που λείπει είναι να το πιστέψεις εσύ.